Ελάτε καθίστε εδώ. Πάρτε και το όφιο να ακούσετε. Κύριε Καλογερόπουλε, καταρχήν συμφωνώ με όλα όσα είπατε, συμφωνώ με όλα όσα είπε ο Σόρας, αλλά πρέπει να παραδεχτούμε ότι, όχι και πολύ δυνατά, δεν χρειάζεται να ακούσετε τόσο αργά. Λοιπόν, πρέπει να γνωρίζετε όσο διαβιώνεται μέσα στον τόπο αυτό, ότι ο Έλληνας δέχεται πλήγματα συχνά από παντού. Δεν τον αφήνουν όχι να σκεφτεί, αλλά να αντέξει αυτά τα πλήγματα της καθημερινότητας. Βλέπουμε τον άνθρωπο να εργάζεται από το πρωί μέχρι το βράδυ. Πότε είναι δυνατόν αυτά τα μηνύματα που του στέλνετε εσείς να τα γνωρίζει, και όλες αυτές τις φάσεις του αγώνα και όλες αυτές τις δωριότητες των ανθελήνων? Είναι φυσικά αδύνατον αυτά να περιμένετε να τα γνωρίζει ο Έλληνας, ο οποίος είναι υποχρεωμένος να παλέψει για να κρατήσει την οικογένειά του, το σπίτι του, να σπουδάσει τα παιδιά του. Αυτές είναι οι πρώτες του ανάγκες. Και επομένως, με ένα λόγο που του δίνομαι κατά περιόδους, είτε εδώ μέσα, είτε στο διαδίκτυο, που δεν φαντάζομαι όμως να νομίζει κανείς ότι όλοι προστρέχουν στο διαδίκτυο για να πάρουν από εκεί πέρα στήριγμα. Θα ήθελα λοιπόν να θέσω το εξής ερώτημα. Εάν νομίζετε ότι φτάνουν αυτά που γίνονται για τους Έλληνες γύρω μας, τότε λοιπόν να μας το εξηγήσετε αυτό, γιατί εγώ δεν νομίζω ότι φτάνει. Χρειάζεται κάτι περισσότερο. Κάτι περισσότερο χρειάζεται ο Έλληνας. Δείτε, από την πλευρά της εξουσίας δεν έχει δίπλα του κανένα. Από τις πολιτικές εξουσίες, της εκτελεστικής εξουσίας, της δικαστικής εξουσίας, της θρησκευτικής εξουσίας. Δείτε μόνο στην Ελλάδα πόσες αρχιεπισκοπές έχουμε. Τι διαίρεση υπάρχει στο λαό μας από πλευράς θρησκευτικής. Δεν μπορείτε να διανοηθείτε. Μόνο να πιάσετε αυτό το θέμα, δεν το γνωρίζετε, αλλά το γνωρίζω εγώ. Μόνο να διαπιστώσετε τι διαιρέσεις και τι διαμάχες υπάρχουν μέσα στην ελληνική οικογένεια εξαιτίας αυτών των πνευματικών, να τα πούμε σε εισαγωγικά ζητημάτων, θα αντιληφθείτε λοιπόν ότι αυτός ο Έλληνας δεν είναι δυνατόν λοιπόν να κάνει βήματα μπρος. Δεν τον αφήνουν όλοι αυτοί που βρίσκονται λοιπόν μπροστά του. Η πολιτική εξουσία, βλέπετε πώς τον χρησιμοποιεί και πώς τον εξαπατά. Βλέπετε την εκτελεστική εξουσία, τη δικαστική εξουσία, η οποία πολλές φορές τον προκαλεί με αυτές τις αποφάσεις. Όχι όμως πάντοτε, δεν μπορούμε να το πούμε αυτό, διότι βλέπουμε και ανθρώπους που έχουν σώσει τα σπίτια τους εξαιτίας της παρεμβάσεως των δικαστικών. Τι θέλω λοιπόν να πω? Μήπως εσείς έχετε αυτό τον αντρισμό, γιατί και εγώ μπορώ να πω τον έχω, αλλά μήπως τον έχετε γιατί γνωρίζετε ότι κοντά στους Έλληνες υπάρχουν όχι τα λεφτά, γιατί για μένα δεν έχουν καμία σημασία τα λεφτά. Υπάρχουν δυνάμεις οι οποίες είναι δίπλα μας και δεν τις βλέπουμε. Αυτό θέλω. Μην φύγετε. Πριν σας απαντήσω, θα ήθελα να με βοηθήσετε σε κάτι. Είπατε ότι γνωρίζετε για την πολλαπλότητα των εκκλησιών που υπάρχουν και των αρχιεπισκοπών εντός της ελληνικής επικράτειας. Θα ήθελα να μας δίνετε κάποιες πληροφορίες πάνω σε αυτό και στη συνέχεια θα σας απαντήσω. Λοιπόν, καταρχήν γνωρίζετε από το 1924 ότι υπάρχει η σχισματική εκκλησία των Ευρωλογητών και υπάρχει και η εκκλησία των γνησίων Ορθοδόξων Χριστιανών. Αλλά άρχισαν οι διώξεις και οι εξορίες των ιεραρχών, με αποτέλεσμα λοιπόν να πληγεί και οι φυλακίσεις, με αποτέλεσμα λοιπόν να καταφέρουν να διχάσουν αυτές τις δυνάμεις των γνησίων Ορθοδόξων Χριστιανών, οι οποίοι δεν ήθελαν με κανένα τρόπο να εισέλθουν στον οικουμενισμό. Ο οικουμενισμός
Ξέρετε τι σημαίνει, είναι το πολιτιστικό υπόστρωμα της νέας τάξης πραγμάτων. Επαναλαμβάνω, οικουμενισμός δεν είναι τίποτε άλλο παρά το πολιτιστικό υπόστρωμα της νέας τάξης πραγμάτων. Γιατί η Νευρολογική Εκκλησία, όπως ξέρετε, όπως και οι άλλες, συμμετέχουν στο Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών. Έχουμε λοιπόν συλλειτουργίες και συμπροσευχές. Αυτό λοιπόν, και μάλιστα τελευταίως είδαμε και κάτι άλλο, αυτόν τον ηγέτη των τζιχαντιστών τον είδαμε μαζί με τους Σαουδάραβες πακέτο. Ποιος το είπε? Το κατάλαβα. Λοιπόν, τον είδαμε στο Ισραήλ μαζί λοιπόν με αυτούς τους εκπροσώπους του Κατάρ, της Σαουδικής Αραβίας και του Ερντογάν. Παίζουν λοιπόν ένα παιχνίδι βρώμικο. Αυτούς λοιπόν τους ανθρώπους, και εδώ τα λέμε και μπορούμε και τα λέμε εδώ ακόμα, και δεν μας επερνούν για τρελούς, αλλά αυτή τη δολιότητα αυτών των αντιπάλων μας, πώς είναι δυνατόν να την διαπιστώσουν οι απλοί Έλληνες που από το πρωί μέχρι το βράδυ αγωνίζονται για το μεροκάματο? Λοιπόν, και σας λέω και τούτο. Μέσα λοιπόν αυτή η εκκλησία των Μα μου έθεσε ερώτημα. Λοιπόν, και να πω ακόμα μερικά πράγματα πάνω στο θέμα. Αυτή λοιπόν η εκκλησία των γνησίων Ορθοδόξων διεσπάστηκε. Έγινε λοιπόν η Ορθόδοξη Εκκλησία των Ενισταμένων, έγινε η Εκκλησία των Φλωρινικών και συνεχεία η Εκκλησία των γνησίων Ορθοδόξων των Μαθεϊκών. Σας διαβεβαίωνω αυτή τη στιγμή. Ναι, καλά, εγώ ως Έλλην δεν μπορώ να δεχτώ, η αλήθεια είναι αυτή, ναι, σύμφωνα. Δεν μπορώ να δεχτώ εκκλησία, ούτε την εκκλησία των Ιωκοβάδων, ούτε των Πεντηκοστιανών, ούτε των Επισκοπηλιανών, ούτε των Μορμόνων, ούτε των Μασόνων, ούτε τίποτα. Αυτά. Βεβαίως και είναι αναγνωρισμένες. Άρα λοιπόν, σας ερωτώ, μέσα λοιπόν σε αυτή την κακοδαιμονία που διέρχεται η ελληνική κοινωνία, από πού λοιπόν εσείς περιμένετε να σταθεί όρθιος και να παλέψει αυτούς που είναι αόρατοι? Το αντιλαμβάνεστε αυτό το πράγμα? Εσείς καλύτερα από οποιονδήποτε. Δεν τους βλέπουμε, δεν έχουμε απέναντί μας τον αντίπαλο. Κρύβεται. Ευχαριστώ και για την ερώτηση και για τις τοποθετήσεις σας. Εκείνο που έχω να σας πω προς απάντηση είναι, γνωρίζοντας ακριβώς τους τρόπους που χρησιμοποιεί το σύστημα καθεστώς που μας έχει σκλαβώσει, έχει φροντίσει να κάνει το εξής απλό. Να μας κρατάει μονίμως απασχολημένους, ζαλισμένους και με χιλιάδες τρόπους διαιρεμένους. Αυτή είναι η επιτυχία που έχουν καταφέρει μέχρι σήμερα μέσα στον ελληνισμό και αυτό είναι που μας δημιουργεί και την αντιβαλότητα. Δηλαδή, έχουμε χάσει το παιχνίδι ή είχαμε χάσει το παιχνίδι συναισθηματικά. Θα το πω με ένα απλό παράδειγμα. Έχεις δει στο καφενείο να τσακώνεται ένας οπαδός του Ολυμπιακού και ένας του Παναθηναϊκού? Και οι δύο είναι συναισθηματικά προσκολλημένοι οπαδοί σε μια ομάδα. Αν τους βάλεις να κάνουν λογική επεξεργασία, γιατί μπορεί να είναι ο ένας Παναθηναϊκός και ο άλλος Ολυμπιακός, δεν θα καταλήξουν με τη λογική ότι έχουν λόγο να είναι οπαδοί. Και αν θέλετε, η λέξη οπαδός σημαίνει το άτομο αυτό το οποίο δεν έχει δική του αυτοκριτική, αλλά προκειμένου να καλύψει την ανασφαλειά του και την αίσθηση κατωτερότητάς του που έχει, προσπαθεί να γατζωθεί μέσα σε μια κατάσταση πίστεως, ανεξάρτητα αν είναι θρησκευτική πίστη, αν είναι πίστη προς το χρήμα ή αν είναι πίστη προς μια ομάδα, για να καλύψουν τα δικά τους μειονεκτικά κατάλοιπα που έχουν μέσα στην ψυχή τους δηλαδή. Δεν υπάρχει λογική επεξεργασία στο να είναι κάποιος οπαδός. Διότι με τη λογική, αν τα ιεραρχήσουμε τα πράγματα, θα δούμε το πρώτο πράγμα που έχουμε ανάγκη είναι
καθαρός αέρας, οξυγόνο, αναπνέουμε. Δεν μπορούμε να ζήσουμε παραπάνω από 4-5 λεπτά χωρίς οξυγόνο. Το δεύτερο πράγμα που χρειαζόμαστε είναι νερό, καθαρό. Γιατί δεν μπορούμε να ζήσουμε πάνω από 3-4 μέρες χωρίς νερό. Για σκεφτείτε να πίναμε μολυσμένο νερό επί 4 μέρες. Θα είχαμε πεθάνει από τη μόλυνση που θα μας μετέφερε στο σώμα μας το νερό. Άρα, αν με τη λογική ιεραρχήσουμε τι έχουμε ανάγκη, θα οδηγηθούμε σε τελείως διαφορετικά συμπεράσματα από όλα αυτά που συμβαίνουν καθημερινά, απασχολούν το μυαλό μας και θεωρούμε εμείς οι ίδιοι ότι έχουμε πρώτη προτεραιότητα να δώσουμε σε αυτό. Από εκεί και πέρα. Αυτό το καθεστώς που δημιουργεί τη διαίρεση των Ελλήνων με τους εκατοντάδες τρόπους, δεν είναι ένας ο τρόπος μας. Δεν είναι μόνο θρησκευτικός, ή δεν είναι μόνο οικονομικός, ή δεν είναι μόνο η ανάγκη από το να έχουμε ένα σπίτι ή να έχουμε τροφή, να ταΐσουμε τα παιδιά μας. Είναι εκατοντάδες οι λόγοι και οι αιτίες που μας έχουν δημιουργήσει αυτή τη διαχωριστική κατάσταση και να βλέπεις αδερφό να στρέφεται εναντίον του αδερφού, ενώ είναι κοινά τα συμφέροντα, ακόμα και της επιβίωσης. Αυτά με έναν τρόπο. Ειλικρινά, με έναν τρόπο μονάχα, πιστεύω ότι μπορεί ο άνθρωπος να τα αποτινιάξει από το μυαλό του. Λέγοντάς του την αλήθεια και φέρνοντάς τον πρώτων ευθυνών του για τα πραγματικά γεγονότα. Όταν δίνεις στους συνανθρώπους την πληροφορία του πραγματικού γεγονότος και τους εξηγείς στο βαθμό που μπορεί ο καθένας μας να εξηγήσει σε κάποιον άλλον άνθρωπο το πραγματικό γεγονός, θεωρώ ότι αυτό δίνει το έναυσμα στον καθένα να χρησιμοποιήσει τη λογική του. Και πιστεύω ακράδαντα ότι κάθε ένας ο οποίος έχει ελληνικά κύτταρα μέσα, το ελληνικό αίμα, έχει τέτοια λογική τετράγωνη που όσο δεν τη χρησιμοποιεί, ναι, τον εκμεταλλεύονται. Όταν αποφασίσει να χρησιμοποιήσει τη λογική του, είναι σίγουρο θα οδηγηθεί σε εκείνα τα συμπεράσματα που θα τον κάνουν να αποτινάξει κάθε δογματισμό του μυαλού του και κάθε οπαδοποίηση και θα πει στην πραγματικότητα της ύπαρξής του και της ζωής επάνω στον πλανήτη και μέσα στη χώρα του. Ανεξάρτητα ποιες είναι οι αιτίες που μας χωρίζουν. Θεωρώ δηλαδή ότι το πρώτο πράγμα που πρέπει να καταλάβουμε όσοι μπορούμε καλύτερα και να το μεταδώσουμε και στους διπλανούς μας είναι τα πραγματικά γεγονότα. Όταν μιλήσεις συναισθηματικά σε έναν άνθρωπο θα σου απαντήσει συναισθηματικά. Αν του μιλήσεις λογικά, τον αναγκάζεις να σου μιλήσει με τη λογική. Να κάνει δηλαδή λογική επεξεργασία της πληροφορίας που θα του δώσεις και να σου απαντήσει με λογική. Δηλαδή αν του πεις ότι αν νικήσει αύριο το πρωί τάδε ομάδα θα αλλάξει ο βιοπορισμός σου, θα αυξηθεί το εισόδημά σου, θα έχεις να ταΐσεις τα παιδιά σου. Όταν το πας σε αυτή τη διάσταση θα καταλάβει πολύ καλά ότι πρέπει να σου απαντήσει πάνω σε αυτό που τον ρωτάς. Άρα θα απαντήσεις με λογική. Άμα του πεις και ο χρώμας σου αρέσει, μπορεί εκεί να ψακώνεσαι αν είναι το κόκκινο, το πράσινο, το κίτρινο, ποιο είναι το καλύτερο. Οπότε εκεί χάνεται το παιχνίδι. Άρα συνταυτιζόμαστε σε αυτά που λέμε. Θεωρώ ότι το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι όποιος από εμάς καταλαβαίνει, όποιος αναγνωρίζει στοιχεία και αποδείξεις για διάφορα πράγματα που έχουν συμβεί και που συμβαίνουν, θα πρέπει να τα μεταδώσει και να τα μεταλαμπαδεύσει. Πάντα με λογική, φέρνοντας τον συνάνθρωπό του σε αυτή την κατάσταση που να μην απαντήσει συναισθηματικά. Να απαντήσει λογικά. Δηλαδή, το πραγματικό γεγονός, προσέχτε, το 1944 πάει ένας άνθρωπος ο οποίος θεωρητικά μας εκπροσωπεί ως θεσμός. Το 1944 όμως έχουμε Γερμανούς εδώ, γερμανική κατοχή μας σκλάβη. Και υπογράφει μια παγκόσμια συνθήκη. Αυτή η παγκόσμια συνθήκη περνιέται και σε έγγραφα του ελληνικού κράτους. Αυτά τα έγγραφα του ελληνικού κράτους επικυρώνονται μέσα στη Βουλή το Δεκέμβρη του 1945. Και τι κάνουν? Αποφασίζουν από κοινού η κυβέρνηση, εκπρόσωποι τότε, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, να δώσουν μία σειρά εξουσιών σε έναν παγκόσμιο οργανισμό και στα 7-8 ταμεία που ιδρύονται με τη συνθήκη που έχει γίνει το 1944 και σε αυτά τα ταμεία να παραδώσουν πλήρως, προσέχτε τι λέω, πλήρως και ολοσχερός την διαχείριση όλων των περιουσιακών μας στοιχείων. Αυτό δεν είναι συναισθηματικό.
δεν έχει να κάνει με το τι πιστεύω ή το τι πιστεύεις. Έχει να κάνει με μια συμφωνία παγκόσμια, την οποία την επικυρώνουμε επίσημα όλα τα κράτη που συμμετέχουμε, μέσα στις τοπικές βουλές οι κυβερνήσεις μας, και γίνεται αναγνωρισμένη επίσημα από όλα. Θα σας διαβάσω από το ΦΕΚ του 1945, και προσέξτε, δώστε λίγο βαρύτητα σε αυτό που θα πω, γιατί θα σας διαβάσω 4 παραγράφους από 37 σελίδες, 4 μόνο παραγράφους. Αυτοί οι 4 παράγραφοι είναι η αρχή και το τέλος όλης αυτής της κατάστασης που ζήσαμε τα τελευταία 70 χρόνια και βιώνουμε και σήμερα. Δημιουργήσαμε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και την Παγκόσμια Τράπεζα με αυτή τη συνθήκη. Στην Παγκόσμια Τράπεζα, προσέξτε, την ώρα που μιλούσα πριν τον Αρτέμιτο Σόρα, έκανα μια ερώτηση. Αυτή την ερώτηση, επειδή είναι απόλυτα λογική, θα σας παρακαλούσα να ψάξετε να βρείτε την απάντηση. Είχε η Ελλάδα λεφτά να δώσει στο αναγκαστικό δάνειο στους Γερμανούς στην κατοχή? Και αν είχε, πού τα βρήκε? Να μας πει κάποιος πού τα βρήκε και πώς τα δώσει. Δεν έχει να κάνει με το ότι βαστάς καβάτσα σπίτι σου. Όχι σπίτι. Αφήστε με να σας πω. Όπως λοιπόν αποδείχθηκε ότι η Ελλάδα είχε και έχει πάρα πολλά χρήματα και πάρα πολύ χρυσό, ανεξάρτητα αν μας είπανε και σήμερα κρίση και μας κοροϊδεύουν, τότε το 1945 επικυρώσαμε το εξής απλό πράγμα: να παραδώσουμε όλη μας την περιουσία στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Προσέξτε, βάζουμε 25 εκατομμύρια δολάρια το 1945, δεν ρωτάω πάλι που τα βρήκαμε, είναι τεράστιο το ποσό, 25 εκατομμύρια δολάρια το 1945, για να ιδρυθεί η Παγκόσμια Τράπεζα. Και βάζουμε επίσης 40 εκατομμύρια δολάρια ακόμα να ιδρυθεί το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Είναι αυτό το μαγαζί που έρχεται η Λαγκάρτ και μας κουνάει το δάχτυλο. Είμαστε δηλαδή τα αφεντικά της Λαγκάρτ, μέτοχοι, συνεταίροι στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, και η υπάλληλός μας που έχουμε βάλει διευθύντρια έρχεται και μας εκβιάζει. Εδώ δεν έχει να κάνει με συναίσθημα, αγαπητέ, έχει να κάνει με απόλυτη τετράγωνη λογική. Πώς το δεχόμαστε? Το δεχόμαστε όσο δεν ξέρουμε ότι το μαγαζί που εκπροσωπεί η υπάλληλος Λαγκάρτ είναι δικό μας. Όσο νομίζουμε ότι είναι κάποιον άλλον, ναι, λέμε και υποκύπτουμε. Όταν καταλάβουμε, μάθουμε και δούμε τα στοιχεία ότι είναι δικό μας, δεν θα δεχτούμε τον υπάλληλό μας. Είναι σαν να πάρεις έναν εργάτη στο χωράφι και να έρθει το μεσημέρι να σου λέει αφεντικό αυτό και να σου κάνει και βιασμό. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Παραδώσαμε λοιπόν όλο μας τον εθνικό πλούτο τότε. Αλλά ποιον εθνικό πλούτο? Προσέχτε το. Γιατί θα βρεθούν και ανθρώποι να σας πούνε ότι η σύμβαση Κούπερ που έκανε ο Μεταξάς το 40 το Γενάρη δεν ίσχυσε. Σας διαβεβαιώνω ότι ίσχυσε. Και τελείωσε το 2011. Γι' αυτό και το 2011, πριν 3 χρόνια, είδατε τη ΔΕΗ να αλλάζει όνομα. Είναι επιχείρηση η οποία προέρχεται από τη σύμβαση Κούπερ. Γι' αυτό είδατε το 2011 να κλείνουν όλες οι βιομηχανίες στην Ελλάδα αλουμινίου και τα ορυχεία. Είναι επιχειρήσεις που έρχονται από τη σύμβαση Κούπερ του 40 του Μεταξά. Το 45 όμως, με τη σύμβαση του Bretton Woods, συμφωνία της συνθήκης του Bretton Woods, τι κάναμε? Παραδώσαμε το χρυσό σε μέταλλο, τα ομόλογα χρυσού και τα συμβόλαια ιδιοκτησίας χρυσού να τα διαχειρίζεται το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Επίσης όμως, και προσέχτε το αυτό γιατί το γνωρίζετε, το έχετε πληρώσει, δεν σας είπανε γιατί το πληρώσατε, παραδίδουμε και όλα μας τα νομίσματα, τα κράτη που λάβαμε μέρος στη συνθήκη. Άρα, αφού το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο έχει στη διαχείρισή του, γιατί του έχουν παραδοθεί όλα τα νομίσματα των κρατών που συμμετέχουν, όποιος λέει θέλει να αγοράσει νόμισμα άλλου κράτους, όποιο τα κράτη, πρέπει να πληρώσει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο προμήθεια 0,75% και σε μερικές περιπτώσεις μέχρι 1% και ανάλογα την περίπτωση μπορεί να κατέβει αυτή η προμήθεια στο 0,5%. Αυτά τα λέει η συνθήκη τότε, αλλά αυτά όλοι όσοι αγοράσαμε έστω ένα μάρκο, ένα δολάριο σε τράπεζα τόσα χρόνια, ξέρουμε ότι πληρώσαμε προμήθεια συναλλάγματος, σωστά?
Και νομίσαμε ότι στην τράπεζα που πήγαμε και το πληρώσαμε, μας το χρέωσε η τράπεζα και οικονόμησε. Σας διαβεβαιώνω ότι μέσω της τραπέζης της Ελλάδος, η κάθε τραπεζούλα σε κάθε περιοχή δουλεύει ως πρακτορείο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και εισπράττει για λογαριασμό του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου την προμήθεια συναλλάγματος. Το γεγονός το γνωρίζετε γιατί το έχετε πληρώσει. Το γιατί το πληρώσατε δεν ξέρατε μέχρι τώρα, για σας δίνω την πληροφορία. Η πληροφορία επιβεβαιώνεται εάν διαβάσετε το ΦΕΚ, το φύλλο εφημερίδας της κυβερνήσεως δηλαδή, του ελληνικού κράτους στις 27 Δωδεκάτου του 45. Τεύχος πρώτο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τι άλλο όμως έγινε με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο? Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το οποίο διοικείται, λέει, από ποιους? Από μια επιτροπή η οποία την απαρτίζουν οι διοικητές των κεντρικών τραπεζών. Προσέξτε το, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Οι διοικητές των κεντρικών τραπεζών της κάθε χώρας, δηλαδή όπως μέχρι εχθές ήταν ο Προβόπουλος στην Ελλάδα, στην κεντρική μας τράπεζα, στην Τράπεζα της Ελλάδος, πριν ήταν ο Γκαργκάνας, σήμερα είναι ο Γιάννης ο Στουρνάρας. Οι διοικητές των κεντρικών τραπεζών κάνουν ένα συμβούλιο το οποίο θα διοικεί το ταμείο. Είπα σε μία μου ομιλία, αυτό γίνεται πότε? Όταν όλες οι κεντρικές τράπεζες όλων των κρατών είναι ιδιωτικές, δεν υπάρχει δημόσια τράπεζα. Από τα κράτη που λαμβάνουν μέρος στη συνθήκη, κανένα κράτος δεν έχει κρατική κεντρική τράπεζα. Είναι όλες ιδιωτικές. Αυτό έχει τελειώσει από το 1820. Όλα τα κράτη έχουν ιδιωτικές τράπεζες ενός ιδιώτη τραπεζίτη σιωνιστή Εβραίου για κεντρική τράπεζα. Ο διοικητής της κεντρικής τράπεζας δεν είναι του κράτους υπάλληλος υπό την έννοια να κάνει και να εκτελεί τα συμφέροντα του κράτους. Είναι λογικότατο ότι υπακούει στις εντολές και πράττει σύμφωνα με τα συμφέροντα του ιδιοκτήτη της τράπεζας. Ή κάνω λάθος? Υπάρχει κανένας υπάλληλος που δεν κάνει ότι του λέει αφεντικό? Άρα, οι υπάλληλοι ιδιωτικοί αναλαμβάνουν να κυβερνήσουν τον πλανήτη και να διαχειριστούν τον πλούτο. Για προσέξτε το τώρα εδώ. Οι κυβερνήσεις όλων των χωρών αυτοξεφτιλίζονται και γίνονται ανδρίκελα και δέχονται και αποδέχονται και παραδίδουν τη διαχείριση όλου του πλούτου σε ιδιώτες υπαλλήλους. Εάν διαβάσουμε προσεκτικά όμως τι λέει τότε ο νόμος και το ΦΕΚ και η σύμβαση, τι λέει? Όλοι αυτοί αποκτούν αυτομάτως ασυλία. Για προσέξτε τώρα παιδιά. Οι ιδιωτικοί υπάλληλοι που αρχινάνε και αναλαμβάνουν να μηδενίσουν τις κυβερνήσεις και να κουμαντάρουν τον πλανήτη, τους δίνουν τα ίδια τα κράτη και οι κυβερνήσεις και το επικυρώνουν ασυλία. Που σημαίνει ότι θέλουν να κάνουν και δεν δίνουν λόγο σε κανέναν. Και λέει επιπλέον η σύμβαση, όλα τα κεφάλαια που θα δημιουργηθούν δεν έχει το δικαίωμα κανένας να τα ελέγξει. Και λέει επιπλέον η σύμβαση, δεν μπορούν να κατασχεθούν. Και λέει επιπλέον η σύμβαση, δεν μπορούν να ελεγχτούν από τα κράτη, αφού δεν μπορούν και να κατασχεθούν, και να φορολογηθούν. Δηλαδή, εμάς που μας έχουν λυσάξει στους φόρους και όλους τους άλλους λαούς, γιατί εδώ στην Ευρώπη ξέρετε πολύ καλά ότι όλη η φορολογία είναι αρκετά μεγάλη σε σχέση παράδειγμα με την Αφρική. Ενώ εμάς λοιπόν μας υπερφορολογούν, δίνουν το αφορολόγητο στους ιδιώτες υπαλλήλους, αφού τους παραδίδουν και όλο το πλούτο οι κυβερνήσεις και τους λένε σας αφήνουμε στο απειρόβλητο. Δεν μπορούμε να σας δικάσουμε, σας δίνουμε ασυλία. Άρα μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε, να διαχειριστείτε την τύχη των ανθρώπων, να πεθάνετε τους ανθρώπους, να τους σκοτώσετε, χωρίς να λογοδοτήσετε. Ό,τι πλούτο παράξετε, δεν μπορούμε να σας ελέγξουμε. Για βάλτε τα κάτω με λογική τώρα. Για αφήστε το συναίσθημα, Ολυμπιακή, Παναθηναϊκή, δεξιά, αριστερή. Και βάλτε με λογική κάτω τι συμφωνούν οι ίδιες οι κυβερνήσεις. Δηλαδή αυτοακυρώνονται. Αυτοακυρώνονται απλά ή μήπως υλοποιούν το πρόγραμμα οι κυβερνήτες υπάλληλοι των πραγματικών αφεντικών τους που είναι οι τραπεζίτες. Και τι ακόμα γίνεται, προσέξτε, όταν αυτά τα διαβάσετε μέσα από τη συνθήκη, θα σας ανοίξουν τόσο πολλοί πνευματικοί ορίζοντες που δεν θα σας ξανακοροϊδέψει κανένας.
Και εκεί θα μπορέσετε να καταλάβετε και πώς έρχεται ο μηχανισμός που λέγεται Αρτέμις Ώρας και φέρνει τι, ό,τι είδους αξιόγραφα και χρεόγραφα θέλουμε για να τα χρησιμοποιήσουμε ως εγγυήσεις. Η διαχείριση του πλούτου που τη δίνουμε στους τραπεζίτες, μεν, στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δε, έχει την εξής απόδοση. Και θέλω να αντιληφθείτε καλά, είναι πολύ σοβαρό. Επειδή ο πλούτος αυτός που θα παραχτεί από τη χρήση των κεφαλαίων των δικών μας, που είναι η ιδιοκτησία μας και ότι τα παραδίδουμε, τα παράγωγα αυτού του πλούτου, τα κέρδη θέλετε, τα ενοικιοστάσια των εγγυήσεων θέλετε, οι τόκοι θέλετε να τους ονομάσετε, ανήκουν σε εμάς που είναι δική μας περιουσία. Αυτό δεν μας κάνουν χάρη εκεί, είναι υποχρεωμένοι από το παγκόσμιο σύστημα του κληρονομικού δικαίου. Είναι το ίδιο το κληρονομικό δίκαιο που λέει ότι εσύ ο διαχειριστής, ό,τι πλούτο παράξεις από τη δική μου περιουσία, πρέπει να μου τα δώσεις σε μένα. Θα κρατήσεις τα έξοδά σου, αλλά θα μου τα δώσεις σε μένα. Και αυτό κάνουμε. Γι' αυτό έχουμε αυτά τα τεράστια αποθέματα σε αυτούς τους λογαριασμούς που είναι 3 εκατομμύρια. Και έχω φέρει κάποια χαρτιά να σας αφήσω, να βγάλετε φωτοτυπίες, να γεμίσετε όλα τα Χανιά. Έχουμε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Προσέχτε. Ο διαχειριστής του πλούτου παραδίδει στους ιδιοκτήτες το κέρδος, το παραγόμενο κέρδος. Γιατί έτσι είναι από καταβολής νομοθεσίας της ανθρωπότητας το κληρονομικό δίκαιο. Ο Αρτέμις ο Ώρας, ο οποίος απόψε είναι μαζί μας, λέει στους δημάρχους, δημαρχοί, δώστε μου εμένα την εξουσιοδότηση να πάω να χρησιμοποιήσω το θεσμό σας, να βάλω εγώ τις εγγυήσεις, να πάρω εγώ τα χρήματα από τα κληρονομικά κεφάλαια, γιατί περί αυτού πρόκειται, που είναι εδώ και γυμνάζουν. Και τι θα γίνει? Ό,τι έργο κατασκευαστεί θα πρέπει να δοθεί στους ιδιοκτήτες. Ποιοι είναι οι ιδιοκτήτες? Αυτοί που έχουν τα χρήματα που θα χρηματοδοτήσουν την κατασκευή του έργου. Άρα ο ελληνικός λαός εξ αδιαιρέτου. Ναι, αλλά ο ελληνικός λαός εξ αδιαιρέτου εκπροσωπείται από το δήμαρχο, από το Δήμο. Άρα, φτιάχνοντας το έργο που θα του δώσει εντολή ο δήμαρχος, χρησιμοποιώντας τα λεφτά του κληρονομικού δικαίου, τα κληρονομικά κεφάλαια, είναι υποχρεωμένος, δεν κάνει χάρη ως ώρας. Είναι υποχρεωμένος να δώσει στο Δήμο, δημόσιο δηλαδή, το έργο που θα φτιαχτεί. Γιατί είναι παράγωγο των κληρονομικών κεφαλαίων. Και επίσης τι ακόμα είναι υποχρεωμένος να κάνει? Ότι και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο υπό μία έννοια. Τα κέρδη που θα βγάλει το έργο που παράγει πλούτο, γιατί ο Δήμαρχος θα ζητήσει και έργα, όχι μόνο κοινοφελή, θα ζητήσει και έργα που παράγουν πλούτο. Ένα εργοστάσιο να φτιάχνει αυτοκίνητα, ένα εργοστάσιο να φτιάχνει λάστιχα, ένα λιμάνι, μια μαρίνα, αυτά παράγουν πλούτο. Ο πλούτος αυτός που παράγεται, και έχει τεράστια σημασία να το καταλάβουμε αυτό, πρέπει να τον παραδώσει στο Δήμο. Γιατί πρέπει τα κέρδη των έργων των πλουτοπαραγωγικών να τα παραδώσει στο Δήμο? Γιατί τα χρήματα που έχουν χρηματοδοτήσει αυτά τα έργα είναι των δημοτών, είναι των Ελλήνων, είναι από τα κληρονομικά τους κεφάλαια. Άρα, ό,τι παράγεται από αυτά, ό,τι κέρδος δημιουργείται από αυτά, ανήκει σε αυτούς. Το ίδιο κάνει και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ταυτόχρονα όμως κάνουν και κάτι άλλο με τη σύμβαση του 44. Δίνουν την εξουσία οι κυβερνήσεις με το πρόσχημα, για να μην υπάρχει ανταγωνισμός στο συνάλλαγμα, και με το πρόσχημα ότι πρέπει να γίνεται ελεύθερη διακίνηση του εμπορίου των προϊόντων στα μέλη που απαρτίζουν τη σύμβαση, στα κράτη-μέλη, αυτοί οι διοικητές των κεντρικών τραπεζών να αναλάβουν το διεθνές εμπόριο να το προωθήσουν. Και προσέχτε ακριβώς τις φράσεις που χρησιμοποιεί η νομοθεσία. Είναι στη σελίδα 1588 του ΦΕΚ, που έχει να κάνει με τους σκοπούς ίδρυσης του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Και λέει, είναι στο άρθρο 1, το εδάφιο 2. Αυτά όλα γίνονται, οι σκοποί που γίνονται είναι για τους εξής λόγους. Η διευκόλυνση της επεκτάσεως και της ισορροπημένης αναπτύξεως του διεθνούς εμπορίου.
Και η όποια συμβολή, εκ του ρήματος συμβάλλω, συμβολή στην προώθηση και διατήρηση υψηλής στάθμης παροχής εργασίας και πραγματικού εισοδήματος. Προσέξτε το αυτό, γιατί θα καταλάβετε πως ακυρώνεται το κουκουέ τώρα. Για να καταλάβετε τι δούλευμα μας ρίξανε 70 χρόνια. Ακούστε τι λέει. Και εκτός από τη διευκόλυνση της επεκτάσεως και της ισορροπημένης αναπτύξεως του διεθνούς εμπορίου, αλλά το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, θα συμβάλλει και στην προώθηση και διατήρηση υψηλής στάθμης παροχής εργασίας και πραγματικού εισοδήματος εργασίας και στην ανάπτυξη των παραγωγικών πηγών, δηλαδή των εργοστασίων, των ορυχείων, των εργοταξίων παραγωγής, άρα εκεί που απασχολούνται οι άνθρωποι και το εργατικό δυναμικό. Γι' αυτό φροντίζει και για την υψηλή στάθμη παροχή εργασίας και την ανάπτυξη, λέει, των παραγωγικών πηγών όλων των μελών ως πρωταρχικών και αντικειμενικών σκοπών οικονομικής πολιτικής. Σίγουρα οι συνομήλικοι μου τουλάχιστον και οι γυρεότεροι θα θυμούνται πάρα πολύ καλά το εξής περιστατικό, το οποίο συμβαίνει κάθε χρόνο. Με όλες τις κυβερνήσεις, το τονίζω, κάθε χρόνο έρχεται ο διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδος και τους δίνει μια οικονομική έκθεση. Σωστά, το θυμόσαστε όλοι αυτό. Και η κυβέρνηση, ενώ θέλει να πενταπλασιάσει τους μισθούς, είναι υποχρεωμένη να ακολουθήσει τις εντολές του διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος. Η κυβέρνηση υποχρεωτικώς κάθε χρόνο ακολουθεί τις εντολές του διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος, που τις δίνει μία φορά το χρόνο με την έκθεσή του. Για να δούμε τώρα πόσο απλά γίνονται τα πράγματα. Άρα, εσύ που κυβέρνησες και ήθελες να τριπλασιάσεις, να τετραπλασιάσεις το μεροκάματο, για να έχει ο κόσμος να ζει άνετα, ρε παιδί μου, δεν μπορείς να το κάνεις. Γιατί ενώ το σκέφτεσαι και θέλεις, σε υποχρεώνει ποιος? Αυτός που είναι ανώτερός σου. Εσύ όμως είσαι ο πρωθυπουργός. Και ενώ είσαι ο πρωθυπουργός και θες να το κάνεις, υπάρχει κάποιος που είναι πάνω από σένα. Ποιος είναι πάνω από σένα? Ο διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδος. Για συλλάβετε το αυτό καλά. Άρα, ό,τι σου δώσει γραπτό στην έκθεσή του, αυτό πρέπει να κάνεις. Κύριοι, μας δουλεύαν τόσα χρόνια και μας δουλεύανε τόσο πολύ και εμείς σκοτωνόμαστε. Θυμηθείτε το αίμα που χύθηκε σε ένα πόλεμο που τον ονομάσανε εμφύλιο. Που χωριστήκανε οι Έλληνες σε δεξιούς και αριστερούς και σκοτωνόντουσαν μεταξύ τους. Την ώρα που έγινε αυτό, είχε γίνει ήδη αυτό. Πρώτα έγινε αυτό και μετά ο σκοτωμός. Και έχουν συμφωνήσει και το ξέρουν όλοι μέσα στη Βουλή το 45. Και το ξέρουν όλοι, γιατί είναι φίλο εφημερίδας της κυβερνήσεως που εκτίθεται δημόσια όταν τυπώνεται, ότι έχουν παραδώσει τα πάντα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και αυτό κανονίζει μέχρι και πόσο θα είναι τα μεροκάματα. Το ξέρουν όλοι. Το αν θα έχουμε μεροκάματο ή πόσο θα είναι το μεροκάματο, το κανονίζει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Το πιστεύετε, δεν το πιστεύετε? Αυτή είναι η νομοθεσία η παγκόσμια. Αυτή την νομοθεσία επικυρώσαν και στην Ελλάδα. Αυτή είναι η σκληρή πραγματικότητα. Το ούφο ήρθε, το διαστημόπλιο μόλις αφήθηκε. Αυτό λοιπόν είναι αυτό που σας είπα πριν, ότι έρχεται πλέον να καταργηθεί, και όλα αυτά που ξέραμε τόσα χρόνια για πολιτικές ιδεολογίες, καλυμμένες ενέργειες με πολιτική ιδεολογία και με πολιτική μάσκα. Μας κοροϊδεύαν. Και ακούστε τι άλλο λέει ο νόμος, για να μην σας κουράσω πολύ. Αφού λοιπόν φροντίζει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο μέσω των διοικητών των τραπεζών για το ελεύθερο εμπόριο, τη διακίνηση του εμπορίου σε όλες τις χώρες μέλη, θυμηθείτε ότι στο λεγόμενο σιδηρούν παραπέτασμα ή κομμουνιστικό σύστημα δεν είχαμε ιδιωτικές εταιρείες. Σωστά, ή μήπως έχω κάνει λάθος εγώ? Σωστό. Άρα, από τη στιγμή που δεν έχουμε ιδιωτικές εταιρείες, δεν έχουμε μετοχολόγιο και μετοχές και δεν υπάρχει λόγος ύπαρξης χρηματιστηρίου για να αγοράζονται και για να πουλούνται μετοχές. Έτσι δεν είναι?
Περιέργως όμως και στο ανατολικό σοβιετικό κομμουνιστικό μπλοκ έχουμε χρηματιστήρια. Και είναι απορίας άξιων. Τι χρειάζονται, αφού δεν υπάρχουν ιδιωτικές μετοχές. Δεν υπάρχουν υποτίθεται ιδιωτικές τράπεζες για να πουληθούν οι μετοχές του. Τι θα θέλουν τα χρηματιστήρια. Ακούστε τι θα θέλουν τα χρηματιστήρια. Μέσα από το εμπόριο που το κανονίζουν οι διοικητές των κεντρικών τραπεζών θα γίνεται η αγοροπολισία των προϊόντων όπως ζάχαρη, καφέ, πετρέλαιο, νήμα, βαμπάκι, σόγια, στάρι, τα βασικά αγαθά, αλουμίνιο, σίδηρο, τα οποία θα κανονίζονται μέσω του χρηματιστηρίου οι παραγγελίες για το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο την παραγγελία που κάνει ο καθένας θα αναλάβει να κάνει στην κάθε χώρα και τις παραγωγικές μονάδες που θα παράξουν το πετρέλαιο, που θα παράξουν το αλουμίνιο, που θα παράξουν το σίδερο, που θα παράξουν το νήμα, για να πουληθεί από μια χώρα στην άλλη μέσω του χρηματιστηρίου. Και τι ακόμα συμφωνήσατε. Και εδώ θα φτάσουμε στους Δήμους τώρα για να καταλάβετε πώς ξετυλίγεται το κουβάρι. Το 60% της τιμής του προϊόντος που θα πουλιέται μέσω του χρηματιστηρίου, αφού φουσκώσουν την τιμή, τη μεγαλώσουν, την αυξήσουν, δηλαδή πάνε πάνω από το πραγματικό 3 φορές σχεδόν, το 60% αυτής της τιμής μέσω του χρηματιστηρίου, η οποία θα είναι ενιαία σε όλο τον πλανήτη η ίδια, γι' αυτό βλέπετε τη ζάχαρη σε όλο τον πλανήτη έχει ίδια τιμή στα χρηματιστήρια, το ίδιο και το πετρέλαιο, το ίδιο και τα μέταλλα. Δεν είναι καρτέλ. Δεν είναι καρτέλ. Είναι σύμβαση συμφωνημένο έτσι, γιατί θα πουλιέται σε ενιαία τιμή και το 60%, πρόσεξε, όταν έχεις μια τιμή $10 είναι $10, δεν μπορεί να πει άλλος 9,5 και άλλος 11, άρα το 60% είναι 6 στα 10. Δεν μπορεί να σε κλέψει. Το 60% της τιμής του προϊόντος μέσω του χρηματιστηρίου που αγοράζει η χώρα, η κάθε χώρα, θα πηγαίνει σε λογαριασμούς της χώρας για να δημιουργείται αποθεματικό, να υπάρχουν χρήματα διαθέσιμα στην κάθε χώρα, να μπορεί να χρηματοδοτεί για να κατασκευάσει τις υποδομές της, τα έργα της, τους δρόμους της, τα σχολεία της, το νερό της, τα φραγματά της. Έχει λογική, γιατί αυτό γίνεται το 1945 που είναι καταστροφή από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο.